Ζέστη, καύσωνας, οικονομική κρίση. Σας έχουμε τη λύση. Ήρθε τώρα και στην Ελλάδα ο ανεμιστήρας υδρονέφωσης Kraftwagen. Δροσιστείτε αυτό το καλοκαίρι με το πρωτοποριακό σύστημα φυσικού δροσισμού υδρονέφωσης Kraftwagen. Το σύστημα Kraftwagen μειώνει τη θερμοκρασία του χώρου και είναι ιδανικό για εσωτερικό και εξωτερικό χώρο. Επίσης, είναι ιδανικό για το εξοχικό σας, το κάμπινγκ και το τροχόσπιτό σας. Λειτουργεί σαν ιονιστής, υδρονέφωση και ανεμιστήρας, δηλαδή 3 σε 1. Φέτος το καλοκαίρι δροσιστήκαμε με τον ανεμιστήρα υδρονέφωσης Kraftwagen. Με τον πιο υγιεινό και οικονομικό τρόπο δρόσισα τον χώρο και την οικογένειά μου. Και η τιμή του απίστευτα οικονομική. Ναι, έλα Αγγελίνα. Πήρα να σου πω ότι πήραμε έναν ανεμιστήρα που δροσίζει πολύ. Να πάρετε κι εσείς έναν. Το Kraftwagen έχει 3 σκάλες, χρονοδιακόπτη και ασύρματο κοντρόλ. Είναι ιδανικό για αυτούς που δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν για λόγους υγείας τα κλιματιστικά ψήξης, γιατί το Kraftwagen δεν ξεραίνει την ατμόσφαιρα και διώχνει τη σκόνη. Μεταφέρεται πολύ εύκολα γιατί δεν είναι βαρύ και είναι σχεδόν αθόρυβο. Η λειτουργία του είναι πολύ απλή. Βάζουμε στο Kraftwagen νερό στο δοχείο και είναι έτοιμο να μας δροσίζει ομοιόμορφα όλο το χώρο. Η λειτουργία του είναι πολύ οικονομική γιατί λειτουργεί μόνο με 75 Watt, δηλαδή όσο μια λάμπα φωτισμού. Μην χάσετε την μοναδική ευκαιρία του καλοκαιριού. Τηλεφωνήστε τώρα.